Τι γίνεται με το τραύμα? Υπάρχει άνθρωπος που δεν έχει κάποιο τραύμα στη ζωή του. Εκτός από τα μεγάλα σημαντικά που συμβαίνουν σε ανθρώπους, όπως μπορεί να είναι η βία, και σε άλλες περιπτώσεις η ψυχική βία και όχι μόνο προκαλεί τραύμα στον άνθρωπο. Ωστόσο, αυτό που χρειάζεται να ξέρεις είναι η νοηματοδότηση που δίνεις στο παρελθόν και για αυτό που σου συνέβη, αυτό είναι που θα σε ακολουθεί κιόλας. Επίσης, νούμερο 2, είναι σημαντικό να ξέρεις ότι δεν σε καθορίζει το παρελθόν σου. Όλοι έχουμε περάσει κάποια στοιχεία που δεν θα θέλαμε να τα είχαμε βιώσει ή να είχαμε διαφορετικούς γονείς ή διαφορετικό κοινωνικό περίγυρο. Όμως, τώρα είσαι εδώ. Τώρα έχεις επιλογές να έχεις τον κοινωνικό κύκλο που εσύ επιθυμείς, μένοντας να σου πω ότι το τραύμα δεν σε καθορίζει, όσο μεγάλο και να ήταν. Το ξέρω, σε επηρεάζει, όμως δεν σε καθορίζει στο τι ακριβώς είσαι και τι δυνατότητες έχεις σήμερα. Και αν σου άρεσε το βιντεάκι, κάνε μου ένα like και κάνε με follow για περισσότερα.